Την έχω βάλει μου πλάκι. Γεια σας κύριε Σκάσε. Είμαι Coil και... Κι εγώ Σκάσε. Κι εγώ Fuse. Και... Δεν ξέρω με πού είναι το κουτί. Μα εγώ το σιώνω λίγο κουτιά, ξέρεις. Εδώ πάνω είναι. Όχι! Λοιπόν, και έχουμε έναν επισκέπτη τον Ghost, ο οποίος θα πάει το βίντεο και θα το δείτε σε κανένα βίντεο που δεν κλάσαμε στα αρχίδια. Βασικά, όχι. Βασικά, ναι. Βασικά ναι, κλάσαμε στα αρχίδια. Ναι. Και μην έχεις εγώ μπάσαρδε. Rhaegar Mark 2. Έλα μαλάκα και ένα θα τυχεί ένα Rhaegar Mark 1. Και έχω 5 σφαίρες. Έλα μαλάκα, έχω 5 σφαίρες Barret. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου, εγώ δεν έχω... έχω Εγώ δεν έχω καμία σφαίρα πουθενά. Zombies έχω μπρε Barret. Σκάσε ρε. Τώρα θα τύχω Rhaegar Mark 2. Λοιπόν, αυτό το όπλο που θα τύχω θα το πάρω τι Είναι σκατά. Γκαλίλ! Όχι! Όχι! Έλα αμέσως τώρα, πραγματικά σου μιλάω. Έχω μάκα, δεν έχω μάκες. Έλα αμέσως τώρα, πραγματικά σου μιλάω. Τεχνική coin, μπορεί να σώσει το fuse. Κοίτα τώρα, υπάρχουν εδώ πέρα 2 ζόμπι, τι θα τα κάνεις? Θα τα σκοτώσω! Με DSI θα τα σκοτώσω, κοίτα. Είσαι πρώτον πανάσχετος στο σημάδι. Ναι. Και τρίτον... Αυτή είναι αδερφή του Γιάννη, η Ευελίνη. Γιάννη, εγώ πάω μια πάλι και θα γυρίσει και μετά θα πάει και καφέ. Οκ, δεν σε αφήνω εγώ να πάρω φώτα. Ναι. Παιδιά, να παίξουμε λίγο, να παίξω κι εγώ. Όχι. Σκοτώνουμε zombies. Πώς πας για καφέ? Τι λέτε, ρε, μια χαρά είμαι. Τι έχω, τέλεια είμαι. Πολύ τέλεια. Αυτή που λες τέτοια τέλεια. Κοιτάτε κιόλας. Αυτό είναι. Ναι, κοιτάμε. Άντε τα λέμε. Bye bye, Όχι, δεν τα λέμε. Μην το σκοτώσεις, μην το σκοτώσεις. Θέλω να πάρω Rhaegar Mark 4. Εντάξει. Ωραίος. Αυτό ρε man. Πού μπαίνει? Έχω μόνο 2 σφαίρες γκαλίλ και εσύ κύριε. Έλα, πού βγαίνει? Οπότε θα κλάσω. Φάρα. Έλα ρε, τώρα Βλάκα. Κολοκαλαχάνη. Πού είναι το κουτί? Κουτί. Αλκουδάκι, μίλα. Όχ, μας έχετε. Να το να Ω, μαγικό! Μαλάκα δεν έχω σφαίρες, ρίχνε. δεν ξέρεις πουθενά. Πουθενά. Έχω μόνο... Φύγε από εδώ μπροστά. Χόρευω τραν! Σκάσε ρε. Μαλάκα δεν ξανανοίγεις έτσι. Γιατί έχεις Εγώ. Rhaegar Πίσω Mark σου. του τι σκατά. Πάρ' το. Σαν να το πάρω. SMR. Γιατί χορεύω τραν. Δεν ήξερα εγώ χορεύω Ζόμπι. τρανς. Ω, τι ωραία μύτη που έχει το ζόμπι. Έκανε Λέει. πλαστικές. Χορεύω. Ρε κόλλο Μάικλ Τζάκσον. Έλα εδώ ρε. Μαντέψε τι χορεύω. Μάντεψε τι χορεύω ρε. Τρανς. Όχι, Gangnam Style. Δεν ξέρω. Ό,τι να είναι. Όχι, σου ανεβαίνουν κάποια ζόμπι. Screw you. Τι? Όχι! Φλέγεται. Έλα ρε μαλάκα, γιατί το κάνεις αυτό. Τι? Ρε δεν θέλουμε ηχητική box. Γαμάτι, η μουσική του Bill Revival. Wow. Το Άστο μου. Το τελευταίο ήταν, Τώρα να κλάσω, οπότε... στο διάβολο. Έλα μαλάκα, φύγε. Άντε. Πες μα είναι καλό ή όχι. Πες μα είναι καλό ή Για τον όχι. Μπούτσο είναι. Στο πατρί για τον Μπούτσο. Μαντέψε τι χορεύω. Τρανς! Μαλάκα. Ο κόλλος μου βγάζει. Πού πας ρε? Αφού μου κάνα. Πού πας? Έρχομαι πάνω. Οκ, κι εγώ πέφτω. Ό,τι να είναι. Συνεννόηση μπουζούκι. Λίγα δεν κάτω μπουζούκι ρε. Όχι, χορεύω τρανς. Ρε, χορεύω. Αν εσύ, όχι! Τι έγινε, έμαθες. Μαλάκα, πες μου ότι έμαθες ότι χορεύεις τρανς. Ναι. Κι εγώ χορεύω. Gentleman. Μα το φάτο gentleman. Πίσω σου, πίσω σου! Α, το σκότωσα. Μα πίσω μου ήταν 1, 3, 500. Ζόμπιαν. Στην Πέρι, είναι πανεύκολο τι έχεις Rhaegar Mark. Περίπως, περίπως. Δηλαδή, ανοίγεις 3 κουτιά και
Ένα από τα τρία είναι. Όπα! Ναι, ένα από τα τρία είναι τέτοιο. Regular Mark 2. Έχει μαλακία. Τώρα το νέο Reagan Mark. Reagan. Ρε μαλάκι, για ποιο λόγο ανοίξει. Ρε, δεν μας παρατάς. Ό,τι ανοίξει πούστη. Έχεις Reagan Mark 1, οπότε πρόκειται να ανοίξει οπότε δεν πρόκειται να Ρε, ανοίξει κανονικό ποτέ. λέγεται, δεν λέγεται με Mark. Εγώ θέλω να Χόρευω τρανς ζόμπι. Χόρεψε μαζί μου. Dancing with the zombies. Have the chance to. RP fucking G. Εγώ πιστεύω. Τώρα. Η νέα κλήρωση. Χόρεψε με το ζόμπι τρανς. Κοιτάξτε. Χόρευω τρανς ζόμπι. Ποιος θα κληρωθεί να χορέψει τρανς με μένα? Το ζόμπι. Εσύ κληρώθηκες, Ρε, μην με βαράς, δεν χορεύεις καλά, ρε. Ρε, δεν χορεύεις καλά. Φύγε από εδώ. Ωχ, αυτό κοίτα πόσο ωραία χορεύει, κοίτα. Κοίτα. Είσαι ο νικητής του X Factor. X Factor The Auditions. Ναι, κοίτσα λίγο, όντως. Κοίτα λίγο. Ήσουν πολύ καλός. Συγχαρητήρια. Μαμά, πέρασα. Πάρ' τηλέφωνο του μαμά σου, έτσι πως ότι πέρασα. Πέρασα Μαμά, καλά. πέρασα. Ω, Hellhounds. Για όλους. Μαμά, πέρασα. Πέρασα, μαμά. Θα με δεχτούνε. Για τα Θα με δεχτούνε, μαμά. X Factor Auditions, X Factor Auditions. Σόφα. Ω, βρωμόσκλο της Θα Αμάνθας. γάμισω εγώ όλα τα σκυλιά, κοίτα εδώ. Χόρευω τρανς Κάτσε, Ποιο όχι. σκυλί? Πρέπει να. Εσύ τώρα είσαι ένα τσιουάουα. Εδώ. Όχι, έλα, πρέπει να κληρώσουμε ποιο σκυλί θα χορέψει τρανς. Καλούτσικο είναι. Έλα πάρ' το. Πάρ' το. Και έλα πάνω. Έλα ρε μαλάκα. Πάρ' το. Ρε είσαι αρχίδι έτσι. Γιατί παίρνεις κουτί. Συγγνώμη, μαμά. Άντε. Γε. Κόρη. Ρε, βρήκα μια 13χρονη παρθένα να σου ξέρεις τι σαν το ήμουν και έβαλε αίμα. Ναι. Ναι. Έχω HMR. Έλα να πάρεις κουτί, ρε. Δεν έχει πόδες. Γκέι. Γκέι. Μας έρχονται από πάνω. Χορεύω. Όχι. Μαντέψε τι χορεύω. Δεν θα γίνει Τρανς. ποτέ. Δεν θα γίνει ποτέ. Ταρα. Ghost πώς πάει σε καλά. Μια χαρά. Ψόφισες. Κι εγώ μαντέψτε τι χορεύω. Τρανς ψόφισα. Σοπα. Ξέρεις εγώ, φίλε μου. Ένα χαμοτζατζίκι. Πίσω σου, φίλε μου. Πώς έχω καρασώσει, ρε. Μην παίζεις, ρε. Ρίχνε. Δεν έχω. Όπα. Τι έγινε μόλις τώρα. Α, έπαιξα. Από τον κρεμό. Έλα με σώξεις, ρε. Έχω τα όπλα. Και μάξι μου. Στο γαλάτι μου αυτό. Αλλά ψόφισα. Όχι. Αλλά κοίτα τι έκανα ρε φίλε για να Μαλάκα. χορεύω τρανς. Μαλάκα! Πώς τα πέρασα! Μαλάκα, κοίτα τι έκανα μαλάκα. Ωραία, είναι θεός. Χορεύω Δεν τρανς. πάω να σου σώσω, ρε. Μπορείς. Έλα γαμώ την τρανς μου γαμώ. Την κολάρα σου, να Time out, Treyarch. 17 rounds. Να σου ξεσκίσει την κολοτρυπίδα, ρε. Για να δούμε Μου το λοιπόν. πάνω. Πιστεύω. Γιατί είχαμε Reagan Mark 2. Και δεν έδειξες γραφικό ανάρκ του, Τώρα που σε βιάζω, κοίτα. Χορεύω τρανς. Τώρα. Γράψτε στα σχόλια αν θέλετε να χορέψετε τρανς με τα ζόμπια. Χορεύω Λοιπόν, τρανς. τώρα θα το ανεβάσουμε κανονικότατα. Έκλεισε το βίντεο. Όχι. Θα το ανεβάσουμε.
Θα το ανεβάσω.